Έτσι λοιπόν τα παιδιά του σχολείου μας αποφάσισαν να ανεβάσουν σήμερα μία παράσταση που κυρίως είναι μουσική με χριστουγεννιάτικα και πρωτοχρονιάτικα τραγούδια, αλλά και μέσα από ένα σκετσάκι που θα παρακολουθήσετε θα μας αφήσουν μηνύματα προβληματισμού, αγωνίας, αλλά και ελπίδας και αισιοδοξίας για την κρίση που τελευταία μαστίζει τη χώρα μας. Για τον λόγο αυτόν ονόμασαν τη σημερινή εκδήλωση Χριστούγεννα με κρίση. Τι κάνεις? Βασικά είμαι ο Αλέξης. Σένα πώς είναι? Τι να κάνω? Αλέξη, θέλεις να πεις τα κάνατε? Εκεί βέβαια δεν θα πω. Όμως δύο διαφορετικά. Θέλεις να ακούσεις? Για λέγε. Τρίγωνα καλάτα μες στη γειτονιά. Φέτος δεν θα πάρει σύνταξη ούτε η γιαγιά. Μέτρα γιορτινά θα έρθουνε ζεστά. Με πολύ αγάπη απ' την Τροϊκά. Δούνου του, ήρθες ξαφνικά. Τέλειωσες το πάρτι, μας πήρες τα βράδια.
σε όλους σας. Χρόνια πολλά. Καλές γιορτές και σε εσάς και στις οικογένειες και σε όλους. Να ευχαριστήσω τους διευθυντές, τους εκπαιδευτικούς.